χαρούμενα στην κυρία Τζέφερσον που γιορτάζει σήμερα τα γενέθλιά της. Και εκ μέρους της Διευθύνσεως η πατροπαράδοτη τούρτα των γενεθλίων. Κυρία Τζέφερσον. Αγαπητή κυρία Τζέφερσον, 10 άνθρωποι στην Αθήνα έλαβαν τηλεφωνική μου εντολή να αναζητήσουν το πιο κόκκινο τριαντάφυλλο της Αττικής. Καταξοδεύτηκε. Ναι, αλλά η λεγάμενη θα λιποθυμήσει από τη συγκίνηση. Να δείτε που θα έχει στην τσέπη του και κανένα κόσμημα. Δεν το φαντάζομαι. Αλλά ένας τεπεντρής δεν μπορεί να ξοφλήσει το χρέος του θαυμασμού του με ένα μόνο τριαντάφυλλο. Αυτή τη στιγμή στην Ιαπωνία ναυπηγείται το μεγαλύτερο σκάφος του στόλου μου. 178.000 τόνοι. Κυρία Τζέφερσον, να το βόρο των γενεθλίων σας. Σπουδαία χειρονομία. Τι να κάνει ο άνθρωπος, ας μην είμαστε υπερβολικοί. Αλλά προς Θεού, μην νομίζετε ότι έχω την ευτέλεια να γράψω το πλοίο στο όνομά σας. Αντιθέτως, να γράψω το όνομά σας στο πλοίο, το οποίο θα ονομάζεται εφ' εξής Δόμνα και θα είναι η ναυαρχής του στόλου. Αγαπημένοι μου, μαέστρο, σε παρακαλώ μουσική. Κάτι ζωηρό, μοντέρνο, κάτι γετανιάτα. Ταγκό.